Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο τελευταίο βίντεο για το 2025 που έχει να κάνει με τα φυτά. Φτάσαμε σε αυτή την κατάσταση. Στο σημερινό βίντεο απλά θα πούμε κάποια πράγματα για τη συλλογή και πώς πήγε αυτό το έτος. Για αρχή θέλω να πω ότι νομίζω πως φτάσαμε τον μέγιστο αριθμό φυτών που μπορεί να σηκώσει αυτός ο χώρος εδώ πέρα μέσα. Η αλήθεια είναι ότι φέτος, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να πήραμε μόνο 8-9 φυτά. Οπότε συνειδητοποίησα σιγά σιγά ότι ο χώρος δυστυχώς δεν μπορεί να αντέξει και πολλά φυτά ακόμα περισσότερο. Ειδικά φυτά τα οποία αναπτύσσονται γρήγορα και χρειάζονται χώρο και πιάνουν όγκο. Οπότε αυτός ήταν και ο λόγος που φέτος πήραμε λιγότερα φυτά. Βέβαια, για να είμαι και πολύ ειλικρινής, πήραμε και λιγότερα φυτά γιατί, πώς να το πω, οι επιλογές της αγοράς είναι λίγο πιο περιορισμένες από αυτές που εγώ προσωπικά θα ήθελα να έχω. Σίγουρα θα ήθελα να πάρω και κάποια ακόμα πράγματα, αλλά δεν μου είναι εύκολο να τα βρω στην Ελλάδα, για να το πω έτσι. Και για να είμαι απόλυτα, για να πω επίσης την αλήθεια, είναι ότι φοβάμαι λίγο τις αγορές από το εξωτερικό. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς κάνετε αγορές από το εξωτερικό. Θα ήθελα να μου πείτε κάτω στα σχόλια πώς είναι η εμπειρία σας με αυτό, γιατί εγώ ακόμα δεν έχω κάνει. Κάποια στιγμή θα ήθελα όμως να κάνω. Οπότε σίγουρα οι λίγες αγορές ήταν αποτέλεσμα του χώρου, το ότι δεν έχω τόσο πολύ χώρο πλέον, αλλά ήταν και το ότι δεν βρήκα έτσι κάτι διαφορετικό να πάρω και ό,τι βρήκα το πήρα. Το έχω πλέον. Οπότε αυτός είναι και ο λόγος που μείναμε έτσι εκεί γύρω στα 50 φυτά και τώρα νομίζω είμαστε γύρω στα 50 φυτά. Το άλλο κομμάτι της συλλογής είναι ότι φέτος χάσαμε μόνο ένα φυτό. Χάσαμε μόνο την οξαλίδα, την Iron Cross, αν δεν κάνω λάθος. Και αυτό ήταν μάλλον από δικό μου λάθος, γιατί το χωματάκι που είχε μέσα το γλαστράκι ήταν πολύ έτσι συμπιεσμένο και δεν στράγγιζε καλά και εγώ μάλλον το παραπότισα, οπότε και χάλασε το φυτό. Οπότε αυτό πήγε πάρα πολύ καλά φέτος. Σχετικά με την συλλογή χάσαμε μόνο ένα φυτό, το οποίο κάποια στιγμή θα ξαναπάρω κιόλας γιατί μου άρεσε. Το άλλο με την συλλογή αυτή τη στιγμή είναι ότι δεν έχει την καλύτερη όψη που θα μπορούσε να έχει. Έχουμε πολλά κίτρινα φύλλα, έχουμε κάποια έτσι λίγο μαραζώματα. Νομίζω ότι αυτός ο χειμώνας τα χτύπησε τα φυτά λίγο πιο άγρια από ό,τι πέρυσι. Δεν τα πειράζω όμως και εγώ τα φυτά, δηλαδή έχω εβδομάδες να ασχοληθώ με τα φυτά, τα έχω αφήσει πολύ στην ησυχία τους, απλά ρίχνω λίγο νερό όταν πιστεύω ότι το χρειάζονται. Δεν τα πειράζω, δεν έχω κόψει κανένα φύλλο. Έχω αφήσει όλα τα φύλλα να μαραζώσουν από μόνα τους, που ξέρετε ότι εγώ με το που βλέπω κάτι να κυτρινίζει κατευθείαν το κόβω. Έχω κρατηθεί και τα έχω αφήσει όλα, οπότε γι' αυτό κιόλας και η όψη κάποιων φυτών φαίνεται λίγο έτσι μαραζωμένη, γιατί τα βλέπω τα κίτρινα φύλλα. Αυτό όμως που σίγουρα δεν πάει καλά είναι ότι έχω πολύ μεγάλο πρόβλημα με τους φύκους. Και έχω πολύ μεγάλο πρόβλημα και με τους 5 φύκους που έχει η συλλογή. Δεν σας τους έχω δείξει εδώ και καιρό, γιατί είναι λίγο βαριές συνθέσεις και δεν τα μετακινώ και πάρα πολύ και οι φύκοι κιόλας δεν θέλουν και πάρα πολλές μετακινήσεις. Αλλά όλοι μας οι φύκοι αυτή τη στιγμή είναι σε κακή κατάσταση, και οι 5. Τα φύλλα πέφτουνε, τα φύλλα γέρνουνε, ο φύκος λιράτα δεν το συζητώ, είναι σε μια θλία κατάσταση και είναι και φτάνει τα όρια του εκνευρισμού, δηλαδή εκνευρίζομαι. Είναι όμως ένα από τα πρώτα φυτά τα οποία πήραμε στο σπίτι και δεν έχω ακόμα την δύναμη να τον διώξω. Ίσως αποφάσισα κάτι να κάνω με αυτόν και ακόμα δεν έχω αποφασίσει τι και γι' αυτό και δεν έχω δράσει ακόμα. Εν τέλει, αν χαθεί απλά, it's okay, χάθηκε. Από την αρχή ήξερα ότι έτσι κι αλλιώς, και κοιτάω μπροστά εκεί την αξία, γιατί μπροστά εκεί είναι ο φύκος. Από την αρχή ήξερα ότι δεν έχουμε το κατάλληλο φως μέσα σε αυτό το σπίτι για το συγκεκριμένο φυτό.
Αλλά δεν ήξερα ότι το πάρει και τόσο στραβά μετά από 2,5-3 χρόνια που τον είχαμε. Και η αλήθεια είναι ότι τη βδομάδα που φύγαμε για να πάμε στο χωριό, πριν από λίγους μήνες, που το έχουμε κάνει και βίντεο, φύγαμε και μετά από 3 μέρες που επανήλθαμε στο σπίτι, γιατί είχαμε κάποιες υποχρεώσεις εδώ στην πόλη, γυρίσαμε σπίτι και είχε ρίξει φάση 10 φύλλα. Βρήκα 10 φύλλα έτσι απλά στο πάτωμα. Οπότε από εκεί κατάλαβα ότι έχουμε αρχίσει και παίρνουμε την κατοβόλτα, αλλά όπως είπα δεν έχω κάνει κάτι ακόμα, γιατί δεν είμαι ακόμα σίγουρη τι ακριβώς θέλω να κάνω. Όσον αφορά τους υπόλοιπους φοίκους, και οι υπόλοιποι δεν φαίνονται πάρα πολύ καλά, νομίζω πως όντως φταίει το φως, ότι δεν έχουν το κατάλληλο φως, και ίσως να φταίω κι εγώ από την άποψη ότι μάλλον δεν έχω βρει ακόμα τον κατάλληλο τρόπο για το ποτισμά τους. Ίσως υπάρχουν στιγμές που τους ποτίζω παραπάνω και μετά υπάρχουν και στιγμές που τους αφήνω περισσότερο από ό,τι πρέπει, οπότε μάλλον σοκάρονται και δεν έχω ακόμα καταφέρει να βρω αυτή την χρυσή τομή για να τους έχω σε καλή κατάσταση. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Νομίζω πως και οι 5 δεν θα αντέξουν την επόμενη χρονιά και σκέφτομαι πολύ σοβαρά μήπως τους μικρότερους τέλος πάντων, πέρα από τον Λιράτα, τους υπόλοιπους 4, τους δώσω σε φίλους και συγγενείς που έχουν κάποια φωτεινά σημεία σε μπαλκόνια και στα σπίτια τους, έτσι ώστε να ασχοληθούν αυτοί και μπας και που μπορέσουν τα φυτά να ξαναπάρουν τα πάνω τους. Έχω τον Λιράτα, έχω τον Τινέκε, έχω τον απλό τον Ελάστικα, έχω τον Αμπιτζάν και έχω και τον Pink Camouflage. Οπότε ναι, μου αρέσουν πάρα πολύ οι φοίκοι, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν περνάνε πάρα πολύ όμορφα εδώ πέρα μέσα. Οπότε πάει και αυτό το θέμα. Όσον αφορά τα υπόλοιπα φυτά, τα πάνε πάρα πολύ καλά. Όλα τα επιπρέμνου μεγαλώνουν πάρα πολύ καλά και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Και οι Skin-Taps τα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά και οι Sansevieries, οι πρώην Sansevieries επίσης τα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά και βγάζουν συνέχεια καινούργια φύλλα και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Οι παχύρες τα πηγαίνουν καλά, αν και έχουν αρκετά κίτρινα φύλλα αυτή τη στιγμή, αλλά δεν τους δίνω πάρα πολύ σημασία. Και επίσης τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά και η Στρελίτσι, η οποία τώρα βγάζει ένα καινούργιο φύλλο, το οποίο φαντάζομαι θα εξελιχθεί μετά από αρκετές εβδομάδες. Αλλά είμαι πολύ ικανοποιημένη από το πώς έχει πάει η συλλογή φέτος. Είμαι αρκετά ικανοποιημένη και από τον τρόπο που εγώ την διαχειρίστηκα και είναι όλα εντάξει. Και επίσης χαίρομαι πάρα πολύ που ασχολήθηκα λίγο περισσότερο με την εμφάνιση και τώρα έχω μια πολύ ωραία συλλογή από κασπό και έχω κάνει πολύ ωραίες συνθέσεις με τα κασπό και τα φυτά. Δυστυχώς πλέον φαντάζομαι καταλαβαίνετε ότι επειδή τα φυτά έχουν αρχίσει και βαραίνουν και επειδή έχουν αρχίσει και μεγαλώνουν, δεν είναι πλέον τόσο πολύ εύκολο να σας τα φέρνω εδώ πέρα στο τραπέζι και να σας τα δείχνω κατευθείαν. Οπότε πολλά φυτά από εδώ και πέρα θα τα βλέπετε είτε σε βίντεο που εμείς δημιουργούμε μέσα στο σπίτι, είτε σε φωτογραφίες όταν εγώ είμαι σε αυτή τη θέση, διότι είναι λίγο δύσκολο να σας τα φέρνω όλα εδώ. Και επίσης, το φιλόδεντρο, το Florida Green, που το πιάσαμε εκεί πέρα με το μαλάκι από το φως, εκεί πέρα επάνω δίπλα στο παράθυρο, έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Είναι λίγο ατσούμπαλο, δεν θα πω ψέματα, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο και έχει πάρα πολύ πλάκα και θα σας το βάλω και αυτό φωτογραφία να το δείτε. Τώρα έχει και μπαλίτσες επάνω και είναι σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Είμαι πολύ χαρούμενη για αυτό το φυτό, γιατί πραγματικά ήθελα να το δω να μεγαλώνει και το έχει πάει πάρα πολύ καλά. Έχω κάτι άλλο να σας πω? Ναι, σχετικά με του χρόνου, δεν γνωρίζω τι φυτά θα αγοράσουμε, δεν γνωρίζω τι φυτά θα έρθουν και προς την Ελλάδα, οπότε να έχουμε μια καλύτερη πρόσβαση. Για να είμαι πολύ ειλικρινής, θα ήθελα πάρα πολύ να πάρω αλοκάσιες, γιατί μου αρέσουν πολύ. Αλλά και πάλι νομίζω ότι δεν θα περάσουν καλά στο σπίτι. Ίσως κάποια στιγμή κάνω μια απόπειρα με μια αλοκάσια, έτσι να δούμε λίγο πώς είναι.
γιατί ακόμα δεν έχω και θα ήθελα πάρα πολύ να έχω, μου αρέσουν αρκετά. Οπότε νομίζω ότι ίσως του χρόνου κάνω έτσι ένα βήμα σε μια λοκάσια για να δούμε πώς θα πάει. Και επίσης σχετικά με του χρόνου, δεν ξέρω τι φύτα θα πάρουμε όπως είπα, αλλά θα ήθελα να φτιάξω λίγο κάποια φυτά τα οποία έχουν μείνει λίγο πίσω. Δηλαδή έχω κάποια φυτά τα οποία έχουν έτσι λίγο, τα έχω λίγο παραμελήσει, κυρίως εμφανισιακά, όχι τόσο στην φροντίδα τους. Και ακριβώς επειδή τα έχω παραμελήσει εμφανισιακά, ίσως και αυτά φαίνονται λίγο κάπως. Οπότε θα ήθελα να τους βρω ένα κασπό, να τα φτιάξω, να πάρουμε και λίγο πον και να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Και θα ήθελα γενικά όλα τα φυτά να καταφέρουν να μπουν σε πον και σε κασπό, να μην έχω τα πλαστικά γλαστράκια πλέον και να μην έχω και αυτό το χώμα στο σπίτι, γιατί πάλι φέτος, τώρα το χειμώνα, είχαμε λίγα μυγάκια τα οποία με νευριάζανε, αλλά ευτυχώς άρχισαν να εξαφανίζονται μόνα τους. Οπότε νομίζω πως αυτά έχω να σας πω σχετικά με τη συλλογή για φέτος. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ώρες σας και για τα σχόλιά σας και για τα καλά σας λόγια. Θα ήθελα και εγώ πάρα πολύ να δω τις συλλογές σας και να μου στέλνετε φωτογραφίες και να συζητάμε και να με ρωτάτε πράγματα. Νομίζω πως έχει πάει πολύ καλά αυτό και ευελπιστώ του χρόνου να πάει ακόμα καλύτερα, να γίνουμε μια ακόμα μεγαλύτερη ομάδα. Βασίζομαι πάνω σας σε αυτό. Και επίσης να σας πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί όντως μας στηρίζετε και μου αρέσει πάρα πολύ και χαίρομαι που κατάφερα έτσι σιγά σιγά και βρισκόμαστε και βρίσκουμε ανθρώπους που και σε εσάς αρέσουν πάρα πολύ τα φυτά και το συζητάμε και μιλάμε. Οπότε, για να μην σας κουράσω άλλο, αυτά για αυτό το βίντεο. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι. Και θα σας δω εγώ στο επόμενο βίντεο του χρόνου. Γεια σας!